Επιτυχημένη θεωρεί την κυπριακή παρουσία στους 18ους Μεσογειακούς Αγώνες που διεξήχθησαν τις προηγούμενες ημέρες στην Ταραγώνα της Ισπανίας η Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή. Τα 4 χρυσά, 2 αργυρά και 2 χάλκινα και η 12η θέση στον πίνακα των μεταλλίων αποτελούν την κορυφαία επίδοση της Κύπρου στην ιστορία των αγώνων. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Ολυμπιακής Επιτροπής, Ντίνος Μιχαηλίδης, επιχείρησε ένα συνοπτικό απολογισμό της συμμετοχής μας στους Μεσογειακούς της Ταραγώνας, ο οποίος αρχικά έκανε ιδιαίτερη αναφορά στην εξαιρετική δουλειά που έκανε ο αρχηγός της αποστολής, Δ. Ανδρέας Κασάς, και οι συνεργάτες του, σε μια κατά γενική ομολογία δύσκολη αποστολή με σημαντικές αδυναμίες από τους διοργανώτες. Είναι γενική διαπίστωση ότι η όλη παρουσία της Κύπρου στους Μεσογειακούς ήταν πετυχημένη. Δεν θα έλεγα απόλυτα πετυχημένη, αλλά πετυχημένη. Η Κύπρος διπλασίασε τα χρυσά μετάλλια της σε σχέση με την προηγούμενη αποστολή στους Μεσογειακούς, με τον πρόεδρο της ΚΟΕ να επισημαίνει ότι υπάρχει πρόοδος σε περισσότερο αριθμό αθλημάτων, αφού τώρα η Κύπρος κέρδισε μετάλλια σε 4 διαφορετικά. Για να είμαστε ειλικρινείς, με συνολική συμμετοχή σε 23-24 στην ουσία αθλήματα, το να κερδίσουμε μετάλλιο μόνο στα 4 αθλήματα είναι ένα μειονέκτημα, το οποίο θα πρέπει να μας προβληματίσει. Τόσο αν θα πρέπει να μετέχουμε σε τέτοια σημασία αγώνες με πολλά αθλήματα, αλλά και κατά πόσο είναι ανταγωνιστικά μερικά από τα αθλήματά μας που πήραν μέρος και δικαιούνται να πάρουν μέρος. Βέβαια, μερικά αθλήματα δεν μπόρεσαν να διακριθούν για λόγους τους οποίους οι ομοσπονδίες θα πρέπει να αναλύσουν. Η ΚΟΕ έδωσε την ευκαιρία στους αθλητές μας να ανταγωνιστούν με αθλητές άλλων χωρών σε αγώνες σημασίας και θα συνεχίσει να δίνει ευκαιρίες. Ο κύριος Μιχαηλίδης τόνισε ότι η Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή κατόρθωσε να αντεπεξέλθει στις συμβατικές της υποχρεώσεις χωρίς καμία βοήθεια από το κράτος, παρά μόνο αυτή της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, και σημείωσε ότι αν αυτή η προσπάθεια δεν ενισχυθεί από τους αρμόδιους φορείς και την πολιτεία, τότε θα είναι σχεδόν αδύνατη οποιαδήποτε εκπροσώπηση υπό την αιγίδα της Εθνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, με επιπτώσεις σε πολιτικούς, κοινωνικούς και αθλητικούς τομείς. Τέλος, ο πρόεδρος της ΚΟΕ είναι χάρη τους απεσταλμένους του σταθμού μας στην Ταραγώνα για την εξαιρετική κάλυψη των αγώνων και την σκληρή δουλειά που επιτέλεσαν. Απόλυτα ικανοποιημένη είναι η Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή από την παρουσία της χώρας μας στους Μεσογειακούς Αγώνες της Ταραγώνα. Αυτό τονίστηκε σήμερα σε απολογισμό που έκανε η ΚΟΕ. Η Κύπρος κατέκτησε 4 χρυσά μετάλλια για πρώτη φορά στους Μεσογειακούς Αγώνες που έγιναν στην Ταραγώνα και πήρε την υψηλότερη θέση μέχρι σήμερα στον τελικό πίνακα, την 12η μεταξύ 26 χωρών. Επιτυχία δεν σημαίνει μόνο τα μετάλλια. Αυτό είναι το αποκορύφωμα. Επιτυχία είναι και η συμμετοχή στους τελικούς, οι επιδόσεις, οι προοπτικές κάποιων αθλητών για το μέλλον και πολλά άλλα. Όμως το μετάλλιο αποτελεί εκεί το μετρήσιμο κριτήριο. Η χώρα μας πέρα των 4 χρυσών κατέκτησε επίσης 2 αργυρά και 2 χάλκινα. Η Κύπρος κέρδισε μετάλλια σε 4 αθλήματα από τα 23. Στην Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή επικρατεί ικανοποίηση για την συνολική παρουσία των αθλητών μας, γεγονός που αφήνει αισιόδοξα μηνύματα για το μέλλον. Στην ουσία μας δόθηκε δυνατότητα να διαπιστώσουμε, και αυτό έχει σημασία, το επίπεδο που κινούνται τα διάφορα αθλήματά μας στον διεθνή χώρο, καθώς και στις προοπτικές τους. Και αυτό είναι το σκεπτικό που είχαμε δώσει στο να θέλουμε να πάμε με πολλά αθλήματα στους αγώνες. Όπως αναφέρθηκε, η ΚΟΕ αισθάνεται δικαιωμένη για την επιλογή να υπάρξει πολυμελής αποστολή αθλητών και καθολική συμμετοχή των αθλητικών ομοσπονδιών. Η Κυπριακή Ολυμπιακή Επιτροπή παρουσίασε το πρωί της 5ης σε δημοσιογραφική διάσκεψη τον απολογισμό της συμμετοχής στους 18ους Μεσογειακούς Αγώνες, στους οποίους η Κύπρος κατέλαβε την 12η θέση επί συνόλου 26 χωρών, κατακτώντας 4 χρυσά, 2 αργυρά και 2 χάλκινα μετάλλια. Η συγκομιδή αυτή αποτελεί την καλύτερη εκ των 10 Κυπριακών συμμετοχών από το 1983 και εντεύθεν όταν υπήρξε η πρώτη συμμετοχή. Παρουσιάζοντας τον απολογισμό, ο πρόεδρος της ΚΟΕ, Ντίνος Μιχαηλίδης, επεσήμανε ότι η αποστολή ήταν πετυχημένη και τα θετικά που προέκυψαν από αυτήν ήταν πολύ περισσότερα από όσα χρήζουν περαιτέρω βελτίωσης.